Για την αξία και τα ωφέλη της ανακύκλωσης μας μίλησε η υπεύθυνη καθηγήτρια του project για το πρώτο δημοτικό σχολείο, Κρίστιδα Κορώνια. Καλοκαιρινή γιορτή εδώ στο πρώτο δημοτικό και θα θέλαμε να μας πείτε σε ό,τι αφορά το κομμάτι της ανακύκλωσης που ήταν το ζητούμενο στην γιορτή αυτή. Παρουσιάσαμε χτες το πρόγραμμα που κάνουμε για την ανακύκλωση σχεδόν όλη τη χρονιά, τρία τμήματα της τετάρτης τάξης, το Δ1, Δ2 και Δ3. Περιλάμβανε τη μουσική, διασκέδασε η μουσικός μας με τη βοήθεια των παιδιών στίχους για το περιβάλλον πάνω στο τραγούδι του Michael Jackson, το Earth Song. Κάναμε χορευτικό πάρα πολύ ωραίο, βασισμένο πάνω σε περιβαλλοντικό κομμάτι, μουσικό. Φτιάξαμε 15 περίπου κατασκευές με ανακυκλώσιμα υλικά όλη την περίοδο του συγκεκριμένου προγράμματος που έτρεχε και όλα αυτά τώρα τα εντάξαμε σε δύο προγράμματα, στο Δήμο που μας ζήτησε και ενταχθήκαμε μέσα και μας βοήθησε αρκετά πηγαίνοντάς μας μια επίσκεψη στο χώρο συγκέντρωσης ανακυκλώσιμων υλικών. Αυτό αφορούσε το πρόγραμμα της υπηρεσίας περιβάλλοντος και καθαριότητας σχετικά με την ανακύκλωση, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα μας εξυπηρέτησε πάρα πολύ, μας βοήθησε σε αυτό το κομμάτι. Το εντάξαμε και κάπου αλλού, σε κάποιο άλλο πρόγραμμα. Και χθες το παρουσιάσαμε. Είχε σκέτς, είχε μουσική, είχε χορό. Και θα κληθούμε τώρα την Κυριακή να τα δείξουμε και μαζί με άλλα σχολεία για να γίνει μια συνολική παρουσίαση όλου του προγράμματος του Δήμου. Αυτά στην εκδήλωση που διοργανώνεται στο δεύτερο γέλο και στο τέταρτο δημοτικό. Στο δεύτερο ενιαίο λύκειο, την Κυριακή το πρωί. Και σε ακολουθία θα γίνει μια έκθεση των ανακυκλώσιμων των εκκυκλώσεων κατασκευών που έκαναν όλα τα σχολεία που πήραν μέρος σε αυτό το πρόγραμμα στο τέταρτο δημοτικό σχολείο. Εσείς τι κατασκευές έχετε φτιάξει από ανακυκλώσιμα υλικά? Εμείς κάναμε πάρα πολλές. Φτιάξαμε για τα Χριστούγεννα, φτιάξαμε για το Πάσχα, φτιάξαμε οικολογικά γλαστράκια. Θεματικά δηλαδή όλα. Θεματικά και μη. Δηλαδή λουλούδια για τη γιορτή της μητέρας από ρολό τουαλέτας. Δεντράκια από ρολό τουαλέτας, κουνελάκια, φτιάξαμε οικολογικά κλαστράκια από μπουκάλια κοκακόλας. Νομίζω ότι μέσα από αυτές τις δράσεις τα παιδιά αντιλαμβάνονται περισσότερο το μήνυμα της ανακύκλωσης. Ναι, σίγουρα ναι, καταφατικό ναι. Είναι τουλάχιστον το πρώτο δημοτικό σχολείο, βάζοντας σε όλες τα τμήματα και όλες τις τάξεις ειδικούς κάδους για την συγκέντρωση ανακυκλώσιμων υλικών, κάνοντας ανακύκλωση όλα τα καπάκια, κάνοντας ανακύκλωση μέσω του Δήμου αλουμινίου, χαρτιού, πλαστικού, κάνοντας ανακύκλωση μπαταριών, τα παιδιά σίγουρα θα λαμβάνουν το μήνυμα της ανακύκλωσης και επίσης της μείωσης και της επαναχρησιμοποίησης των σκουπιδιών, που αυτό το έχουμε ξεχάσει λίγο το κομμάτι εδώ. Μάλιστα, δηλαδή το μήνυμα έτσι από εσάς, από το πρώτο δημοτικό και σαν εκπαιδευτική, αλλά και το μήνυμα από αυτό που εισπράττει από τα παιδιά, ποιο είναι έτσι για την ανακύκλωση? Το μήνυμα που δίνουν τα παιδιά μέσω των κατασκευών και της παρουσίασης όλων είναι: μειώστε τα σκουπίδια σας, επαναχρησιμοποιήστε ό,τι μπορείτε και στο τέλος τα υπόλοιπα κάντε τα ανακύκλωση. Περισσότεροι άνθρωποι διαφορούν. Σίγουρα, κανένας δεν θα ήθελε να ζει σε ένα τόπο που είναι αρκετά μολυσμένος, αλλά δυστυχώς στις μέρες μας λίγα γίνονται λεφτά. Ένα βασικό πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να αλλάξουμε εμείς τρόπους ζωής και συνήθειες για το περιβάλλον που ακούει σε εμάς. Πράγματα που θα μπορούσαμε να κάνουμε υπάρχουν και είναι πολλά. Μερικά από αυτά είναι τα εξής. Μπορείς να μην αφήνεις τα φώτα αναμένα όταν τα χρειάζεσαι.
Μια καλή λύση είναι η οικονομική λαπτή. Διαρκούν 10 φορές περισσότερο και καταναλώνουν 75% λιγότερο ρεύμα από τους κοινούς λαπτήρες.